Στους πρόποδες του Ολύμπου, μία ομάδα 8 νέων εκτελεί εργασίες μείωσης της καύσιμης ύλης και συντήρησης μονοπατιών για να υποστηρίξει τις τοπικές προσπάθειες πρόληψης πυρκαγιών. Είναι μέλη της ομάδας της Οικογενιά, του πρώτου κλιματικού σώματος νέων στην Ελλάδα και συμμετέχουν στο πρόγραμμα κοινωνικής υπηρεσίας της Οικογενιά Όλυμπος 2024. Ως το πρώτο κλιματικό σώμα νέων στην Ελλάδα, η αποστολή μας είναι να ενδυναμώσουμε τους νέους να ηγηθούν τις δράσεις για το κλίμα. Όραμά μας είναι να δημιουργήσουμε μια γενιά ενεργών πολιτών για το κλίμα που θα εργάζονται από κοινού για μια βιώσιμη και ανθεκτική Ελλάδα. Είμαστε στο Λιτόχωρο, στο Εθνικό Πάρκο Ολύμπου, όπου υλοποιείται το πρόγραμμα κοινωνικής υπηρεσίας της Οικογενιάς Όλυμπος 2024. Στόχος μας είναι η συντήρηση του δικτύου μονοπατιών στο βουνό και η διαχείριση της καύσιμης ύλης εν ώψη της αντιπυρικής περίοδου. Η κοινωνική υπηρεσία είναι ουσιαστικά εκεί που συναντιέται ο εθελοντισμός με την επαγγελματική ανάπτυξη και την αμοιβόμενη εργασία. Προσλαμβάνουμε και εκπαιδεύουμε νέους και μετέπειτα τους τοποθετούμε στο πεδίο επαμοιβή για να διεκπεραιώσουν έργα κλιματικής δράσης σε κοινότητες που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της κλιματικής κρίσης. Καλλιεργούμε έτσι μια γενιά ευσυνείδητων και ενεργών πολιτών για το κλίμα. Τα μέλη ομάδας σε κάθε πρόγραμμα κοινωνικής υπηρεσίας, όπως και φέτος, έχουν αναλάβει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Συγκεκριμένα για τον ρόλο του υπεύθυνου ομάδας, της υπεύθυνης ομάδας, είναι αυτός που βοηθάει στο συντονισμό του προγράμματος, είναι δίπλα στον συντονιστή του προγράμματος, όπως επίσης και είναι δίπλα στα μέλη της ομάδας, για οποιασδήποτε ανάγκες έχουν σε σχέση με την εργασία, να εκφράσουν κάτι, να συζητήσουμε κάτι, να λύσουμε οτιδήποτε. Τα μέλη σε κάθε πρόγραμμα κοινωνικής υπηρεσίας έχουν και έξτρα ρόλους που αναλαμβάνουν κατά τη διάρκεια του προγράμματος αυτού. Πέρα λοιπόν από τη συντήρηση των πεζοπορικών και ποδηλατικών μονοπατιών που αναλαμβάνουμε, έχουν και τους εξής ρόλους. Κάποιος είναι υπεύθυνος ασφαλείας, άλλος υπεύθυνος χαρτογράφησης, άλλος υπεύθυνος εξοπλισμού και εργαλείων, άλλος υπεύθυνος επικοινωνίας, άλλος πρεσβευτής κουλτούρας, άλλος υπεύθυνος κοινοτικής διάδρασης και άλλοι υπεύθυνος ημέρας εθελοντισμού. Το πρόγραμμα κοινωνικής υπηρεσίας Όλυμπος 2024 υποστηρίχθηκε από την Πρεσβεία των ΗΠΑ στην Ελλάδα και είδε την Οικογενιά να εργάζεται χέρι με χέρι στο πεδίο με το Σώμα Περιβαλλοντικής Διατήρησης της Καλιφόρνια. Ο στόχος αυτής της συνεργασίας είναι να ενσωματωθούν οι βέλτιστες πρακτικές από την Καλιφόρνια σχετικά με τη χρήση ενός κλιματικού σώματος νέων για την επιτάχυνση του κρίσιμου έργου διαχείρισης καταστροφών και να κατανοήσουμε πώς μπορεί να επεκταθεί καλύτερα σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι ως τα ΙΠΕΔ και ως μονάδα σε βάσους στρατηγικής σημασίας που συμβάλαμε με τον τρόπο μας στην εμπλοκή της οικογένειας σε ένα φανταστικό project που έχει να κάνει με την αναβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος στο πλαίσιο του αντινέρω. Η τεχνογνωσία η οποία υπάρχει από την ομάδα της οικογένειας είναι πάρα πολύ σημαντική. Γι' αυτό το λόγο σχεδιάζουμε και σκεφτόμαστε να δημιουργήσουμε και νέα προγράμματα έτσι ώστε να αντιχθούν όλα τα μονοπάτια τα οποία υπάρχουν στους ορεινούς όγκους για την πρόσβαση όλων των υπευθύνων μέσα στο βουνό, εκεί όπου δεν υπάρχει δασικό οδικό δίκτυο. I was really impressed with the day-to-day. I got to see Οικογενιάς team in the field, and as I told them, working hand in hand with the CCC, the reason why programs like that are so important, especially at times of rapid change like today, is because they're teaching the kind of skills like resilience, creativity, dealing with problems as a team in the field, dealing with setbacks, having to do with different things that you don't expect hit you, is exactly the kind of skills that at a time of rapid change our youth is going to need to have more of.
Έχοντας ιδρυθεί το 2021, η οικογένεια θέτει τα θεμέλια για να παρέχει σε κάθε νέο άτομο, 18 με 30 ετών, την ευκαιρία να συμμετάσχει σε ένα έτος αμοιβόμενης υπηρεσίας για το περιβάλλον, συμβάλλοντας έτσι σε τοπικά έργα για το κλίμα που ανταποκρίνονται σε μείζονες ανάγκες της κοινότητας στις 13 περιφέρειες της χώρας.